την πειθαρχία, το 3-4-3 το παίζουμε. Έχεις άγχος. Ξεκίνησε μια χρονιά πέρυσι, πήγες δανεικός. Έχεις άγχος για το μέλλον σου. Αν θα παραμείνεις, τι θα κάνεις, πώς ξεκινάει η χρονιά. Μετά τον δανεισμό μου στο Ιούνιο απέκτησα πολλές εμπειρίες και νομίζω ότι φέτος για μένα είναι πιο εύκολα όσον αφορά την προπέρσινη χρονιά με τον κύριο Δόνη, που πραγματικά υπήρχε πολύ άγχος. Γιατί και τότε ήταν κάπως παρόμοια κατάσταση, ήμασταν πολύ πιτσιρικάτες στην προετοιμασία. Αλλά τώρα νομίζω ότι δεν έχω κάποιο άγχος, πιστεύω στις δυνατότητές μου. Θέλω να μείνω στον ΠΑΟΚ και να καθιερωθώ. Δηλαδή, πολύ πιτσιρικάδες, μεγάλες απαιτήσεις. Πώς το βλέπεις αυτό το πράγμα, δεν φοβάστε όχι σήμερα, γενικά όλα τα παιδιά στο ενδεχόμενο να είναι αυτή η πίεση τόσο πάνω στους διοικήσεις. Όπως είπα και πριν, υπάρχουν όντως πολλοί πιτσιρικάδες στην προετοιμασία φέτος, αλλά πιστεύω ότι μείναν αυτοί που ήθελαν να μείνουν. Όποιος δεν θέλει μπορεί να φύγει. Ο ΠΑΟΚ είναι πάνω απ' όλα, πάνω από πρόσωπα. Όποιος αντέχει την πίεση και όποιος θέλει να είναι εδώ, αυτός θα μείνει. Τώρα είτε είναι πιτσιρικάς, είτε είναι κάποιος άλλος, αυτοί είμαστε. Εμείς δουλεύουμε με αυτόν τον σκοπό. Και από εκεί πέρα, όποιον παίκτη αποκτήσει ΠΑΕ, θα τον υποδεχτούμε όπως και τα άλλα παιδιά που ήρθαν από τον Λάσα και ο Ράτσος μέχρι στιγμής. Είπες, Δημήτρη, ότι θυμίζει λίγο η προετοιμασία φετινή, από την άποψη τα πολλά νέα παιδιά, αυτή με τον Γιώργο Θοδόνη. Ποιες είναι οι διαφορές εκείνης της ομάδας με την σημερινή? Πιστεύω πως εκείνη η ομάδα μπορεί να έχει πάρα πολλούς μικρούς παίκτες, αλλά είχε και παίκτες με προσωπικότητα, όπως ήταν ο Λίνο, όπως ήταν ο Λάζα, όπως ήταν ο Γκαρσία τότε. Όλα αυτά και τώρα έχουμε παίκτες οι οποίοι μπορούν να βοηθήσουν. Είναι ο Κλάους, είναι ο Βίτορ, είναι ο Μαντούρο, ο Μάρτενς. Είναι παίκτες με εμπειρίες και πιστεύω πως με σκληρή δουλειά μπορούμε να καταφέρουμε κάτι καλό φέτος. Δημήτρη, έχεις βγει από τις ακαδημίες του ΠΑΟΚ και είσαι τώρα στην ομάδα σε μια φάση που έχει πολλά πρόσωπα που ξέρουν από ΠΑΟΚ. Τον προπονητή, τον Γκαρσία, γενικώς είναι άνθρωποι όπως ο Φαραγωνίδη που έχουν πολλά χρόνια μέσα στο ΠΑΟΚ και γνωρίζουν την νοοτροπία της ομάδας. Αυτό πόσο θεωρείς ότι βοηθά στο να περάσει η σωστή νοοτροπία, αυτή που περιμένει ο κόσμος να δει, και αν ένα πρώτο δείγμα ήταν το χθεσινό μάτς που είδαμε εσάς που είστε νεαρά παιδιά και ακόμη πιο νεαρά από εσένα να παίζουν με δύναμη, να μην φοβούνται, να παίζουν στις θέσεις τους αντιπάλους. Το χθεσινό φιλικό ήταν το πρώτο μας. Δεν έχουμε προετοιμαστεί ακόμα κατάλληλα ούτε από θέμα φυσικής κατάστασης, ούτε από θέμα τακτικής. Έχουμε δουλέψει πολύ λίγο μέχρι στιγμής και είναι λογικό αυτό. Αλλά η ομάδα έδειξε ότι βγάζει ένα πείσμα, βγάζει μια ταχύτητα, παλεύει την κάθε φάση, την κάθε μονομαχία. Και αυτό προσπαθεί να μας το περάσει και ο προπονητής μας, ο οποίος έχει περάσει και σαν παίκτης του ΠΑΟΚ. Ήταν και πολλά χρόνια προπονητής, τώρα ξανά είναι πίσω. Και μας έχει πει πολλές φορές πως όποιοι και να είμαστε εδώ πέρα, εμείς αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να παλέψουμε για αυτή την ομάδα. Τι κέρδισες από την παρουσία στον Ιγενειακό, δηλαδή ήταν μια χρονιά, κάθε παίκτης δεν θέλει, είναι σίγουρο ότι δεν θέλει να πηγαίνει δανεικός όταν αγωνίζεται στον ΠΑΟΚ. Επιστρέφοντας, ποια ήταν τα κέρδη που έχεις μετρήσει μέχρι στιγμής? Πιστεύω ότι στο Ιγίνιο πήγα σαν παιδί και γύρισα άντρας. Το κατάλαβα αυτό όταν τα παιχνίδια που παίζαμε πέρυσι και ειδικά στα play-off ήταν Κυριακή Τετάρτη συνέχεια. Πιο πολλοί πηγαίνανε στη δύναμη, δεν χρειαζόταν να έχεις τόση πολύ ποιότητα, γιατί όλες οι ομάδες δεν βοηθούσαν και τα γήπεδα φυσικά γι' αυτό. Και όλες οι ομάδες πιο πολύ προσπαθούσαν να πάρουν τα παιχνίδια με τη δύναμη. Οι λίγοι ήταν οι παίκτες οι οποίοι ξεχώριζαν. Και πιστεύω ότι είναι αυτό που είπα, ότι πήγα σαν παιδί και γύρισα σαν άντρας. Και σε αυτό βέβαια με βοήθησε πολύ και ο προπονητής που είχα και ο κ. Νικολαίδης, ο οποίος με εμπιστεύτηκε σχεδόν σε όλα τα μάτς και τον ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Το ότι χθες αντιμετωπίσατε έστω στο φιλικό μια ομάδα που ήταν έτοιμη για το ελληνικό πρωτάθλημα σε πολύ υψηλό επίπεδο και την κοντράρατε, σας δίνει αυτοπεποίθηση για τη συνέχεια? Εντάξει, η Σταντάρ Λίγκης είναι μια καλή ομάδα. Παραδοσιακά έχει καλούς ποδοσφαιριστές, πάντα διεκδικεί το πρωτάθλημα στη χώρα της. Ήταν πιο έτοιμο από εμάς, φάνηκε αυτό και στα τελευταία λεπτά που εμείς κάπως είχαμε ξεμείνει από δυνάμεις.
Τα φιλικά είναι για να βλέπουμε τα λάθη μας, να τα διορθώνουμε, να βλέπουμε και κάποια καλά σημεία και συνεχίζουμε. Απλά ήταν ένα φιλικό. Δεν μπορούν να βγουν πολλά συμπεράσματα από τώρα. Ποιες είναι οι βασικές σκέψεις που έχετε σαν ομάδα βάσει αυτών που σας λένε, βάσει αυτών που ακούτε, βάσει αυτών που συζητάτε και μεταξύ σας, γιατί είστε μια ποδοσφαιρική παρέα που έχει ξεκινήσει εδώ και πολλά χρόνια να είστε μαζί και πλέον ξαναβρίσκεστε σε υψηλό επίπεδο. Ποιες είναι λοιπόν οι αγωνιστικές καθαρά σκέψεις σας, οι οποίες κάνετε για τη σχηματοποίηση ενός ικανού συνόλου που μπορεί να σταθούν να αξιώσει το χθεσινό πρωτάθλημα? Όσα παιδιά είμαστε εδώ πέρα, πιστεύω οι περισσότεροι καταλαβαίνουν σε ποια ομάδα είμαστε. Γιατί όπως είπατε, είμαστε πολλά χρόνια μαζί. Ήμασταν συμπαίκτες στη ΓΑΜΑ, στη β' ομάδα με τους περισσότερους. Οι σκέψεις ακόμα είναι πως πρέπει να δουλέψουμε. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα μπροστά μας. Δεν πρέπει να λέμε μεγάλα λόγια. Από λόγια φτάσαμε τα τελευταία χρόνια, πιστεύω όλοι μας. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να δουλέψουμε και να δούμε μέσα στη χρονιά μέχρι που μπορεί να φτάσει αυτή η ομάδα. Είτε με προσθήκες, είτε και χωρίς, ακόμα και εκεί που είμαστε. Είπες ότι από τον Αιγυπτιακό πήγες παιδί, γύρισες άντρας. Πόσο δύσκολο ήταν, στη χρονιά του Δόνη κάνεις πολλές συμμετοχές, ο προπονητής μιλάει δημόσια για σένα, ότι σε πιστεύει, είσαι σχεδόν μια αποκάλυψη της χρονιάς. Την επόμενη σεζόν έρχεται το Στέφες, δεν παίρνει συμμετοχές και το χειμώνα φεύγεις. Απογοητεύτηκες, στεναχωρέθηκες? Ήταν πολύ δύσκολο πραγματικά για μένα, γιατί όταν παίζεις μια χρονιά περίπου 20 παιχνίδια και την επόμενη στη μέση της χρονιάς έχεις 5-6 παιχνίδια, όσο αν η ψυχολογία σου είναι λίγο πεσμένη. Αλλά γι' αυτό πήρα στο Γήινο, γιατί ήξερα ότι θα πάρω σίγουρα χρόνο συμμετοχή στα πόδια μου και πιστεύω πως στο τέλος δικαιώθηκα για αυτή την επιλογή μου. Είπες νωρίτερα ότι όποιος θέλει είναι εδώ, μένει εδώ. Η αλήθεια είναι ότι έχουν φύγει για την ομάδα σπουδαίοι παίκτες. Γιατί για διάφορους λόγους ο καθένας. Να μην τους παρακολουθείς, τους καταλαβαίνεις, είναι μεγάλη ομάδα, πολύ ποιοτική. Αυτό δεν είναι πολύ ανησυχητικό για τον ΠΑΟΚ? Για τον ΠΑΟΚ δεν νομίζω ότι είναι ανησυχητικό. Θα πρέπει να συζητούν αυτοί οι ίδιοι οι οποίοι το αποφάσισαν να φύγουν. Ο ΠΑΟΚ είναι πάνω από όλους, το είπα και πριν. Όποιος δεν αντέχει δεν μπορεί να είναι εδώ πέρα. Οι απαιτήσεις είναι μεγάλες. Όποιοι να μην εδώ πέρα, οι απαιτήσεις είναι μεγάλες. Και όλοι όσοι είμαστε εδώ πέρα είμαστε παίκτες του ΠΑΟΚ και θα παλέψουμε για το καλύτερο. Χθες παίξατε με 3 πίσω στο διάστημα που έπαιξες εσύ. Είχες ένα ρόλο fullback. Εκτιμάς ότι αυτό είναι μια θέση που σε βολεύει βάσει των χαρακτηριστικών σου, γιατί ουσιαστικά η ταχύτητα και η τεχνική είναι αυτή που σε κάνει να συγχωρίζεις? Είναι μια θέση η οποία πιστεύω πως μπορώ να καλύψω. Με βολεύει πιο πολύ γιατί όταν έχεις ένα παίχτη κι άλλο από πίσω σου, σίγουρα νιώθεις περισσότερη ασφάλεια και ο Γιάννης χθες που παίξαμε μαζί με βοήθησε πάρα πολύ. Και μπορώ να έχω περισσότερη ελευθερία στα επιθετικά μου καθήκοντα. Γι' αυτό και μόνο. Μπορώ να παίξω, πιστεύω, για δεξί μπακ εύκολα τετράδα πίσω όταν παίζω. Δημήτρη, είπες ότι γύρισες σαν άντρας. Αυτό σημαίνει ότι μπορείς και κάνεις αυτοκριτική λίγο ίσως πιο σκληρή στον εαυτό σου. Τι θεωρείς αγωνιστικά ότι πρέπει να βελτιώσεις για να βγάλεις όλη την ποιότητα που έχεις? Γιατί βλέπουμε μια ταχύτητα, βλέπουμε πράγματα ξεχωριστά σε σένα. Κριτική σε έναν ποδοσφαιριστή δεν σταματάει ποτέ. Ακόμα και οι καλύτεροι ποδοσφαιριστές στον κόσμο θέλουν συνέχεια να βελτιώνονται. Αλλά πιστεύω ότι αυτά γίνονται κυρίως μέσα από τα παιχνίδια. Γιατί όσο καλή προπόνηση και να κάνεις, άμα δεν παίζεις παιχνίδια δεν μπορείς να βελτιώσεις κάποια πράγματα. Υπάρχουν λεπτομέρειες που άμα τις βελτιώσω, σίγουρα μπορώ να κάνω μια καλή χρονιά φέτος στον ΠΑΟΚ και να δείξω ότι αξίζω και για το μέλλον. Είναι μικρά πραγματάκια που χρειάζονται βελτίωση πάντως. Τόσα νέα παιδιά στην ομάδα, αυτό το βάρος της φανέλας δεν σας αγχώνει για τις απαιτήσεις που υπάρχουν από τον κόσμο? Ο κόσμος, ανεξάρτητα αν είστε νεαροί, αν είναι πιο έμπειρη ομάδα, δεν έχει σημασία, θέλει αποτελέσματα άμεσα. Αυτό δεν σας φαίνεται ένα πλέον βάρος? Πάντα υπάρχει άγχος όταν φοράς τη φανέλα του ΠΑΟΚ και είναι μια μεγάλη ομάδα. Αλλά νομίζω πως τα τελευταία 2 χρόνια ο ΠΑΟΚ ξόδεψε αρκετά εκατομμύρια για να φέρει παίχτες οι οποίοι τελικά δεν μπόρεσαν να το αποκριθούν. Αυτό το ρόστερ που έχουμε τώρα, νομίζω ότι μπορούμε να καταφέρουμε ότι καταφέραμε και πέρυσι εύκολα.
Τώρα, άμα θα είναι ξένοι, άμα θα είναι Έλληνες, αυτό είναι ακόμα καλύτερο για μας, γιατί είμαστε νέα παιδιά. Θέλουμε να δείξουμε και αξίζουμε να είμαστε στον ΠΑΟΚ. Και μόνο με σκληρή δουλειά μπορούμε να το καταφέρουμε αυτό. Για να μην παρεξηγήσει την ερώτηση, ανεξάρτητα από το γιατί έφυγαν κάποιοι παίκτες, πώς έφυγαν κτλ. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο, έτσι είναι το επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Σαν Δημήτρης Κωνσταντινίδης, και όχι, δεν αναφέρομαι στον ποδοσφαιριστή που έφυγε, αλλά στο χαρακτήρα, σε αυτό που βίωζε μέσα στα αποδυτήρια. Ποιος σου λείπει, ποιος θα ήθελες να είναι μαζί σας, από αυτούς που φύγανε και συνεργάστηκε στα τελευταία χρόνια? Νομίζω ότι ο Λίν είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει βοηθήσει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια και όχι μόνο με την παρουσία του μέσα στο γήπεδο, αλλά γενικά με το χαρακτήρα του.